Αν αγαπάς τα φυτά σου, αλλά δεν θέλεις να ρίχνεις χημικά στον κήπο, τότε αυτό το βίντεο είναι για σένα. Σήμερα θα δούμε 6 φυσικά λιπάσματα που μπορείς να φτιάξεις στο σπίτι με απλά υλικά που ήδη έχεις. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Νούμερο 1. Ξυλική στάχτη. Αν έχεις τζάκι ή ξυλόσομπα, μην πετάς τη στάχτη. Μπορείς να τη μουλιάσεις σε νερό και να τη χρησιμοποιήσεις σαν φυσικό λίπασμα για τα τριαντάφυλλα. Η στάχτη είναι πλούσια σε κάλιο και βοηθά στην ανθοφορία. Μόλις γίνει παχύρευστο υγρό, ρίξ' το γύρω από τη βάση των φυτών. Νούμερο 2. Κατακάθι καφέ. Το κατακάθι του καφέ είναι μικρός θησαυρός για τον κήπο. Αφού φτιάξεις τον καφέ σου, άφησέ το να στεγνώσει και αποθήκευσέ το. Όταν μαζέψεις αρκετό, ανακάτεψέ το με το χώμα. Είναι πλούσιο σε άζωτο και βοηθά στην ανάπτυξη των φυτών. Νούμερο 3. Νερό μαγειρέματος λαχανικών και αυγών. Μην το πετάς στο νεροχύτη. Κατά το μαγείρεμα, τα λαχανικά και τα αυγά αφήνουν μέταλλα στο νερό. Άφησε το να κρυώσει και πότισε με αυτό τα φυτά σου. Είναι ένας εύκολος τρόπος να τους δώσεις θρεπτικά συστατικά. Νούμερο 4. Τσόφλια αυγών. Τα αυγά δεν είναι μόνο για το πρωινό σου. Τα τσόφλια τους είναι γεμάτα ασβέστιο. Ξέπλυνέ τα, στέγνωσέ τα και θρημάτισέ τα. Ανακάτεψέ τα με το χώμα και θα δεις τα φυτά σου να δυναμώνουν. Επιπλέον αποθούν τους γυμνοσάλιαγγες. Νούμερο 5. Κοπριά από πικραλίδες. Αν βγεις βόλτα στην εξοχή, μάζεψε πικραλίδες. Φτιάξε υγρό λίπασμα με 1 κιλό πικραλίδες και 5 λίτρα νερό. Άφησέ το να ζυμωθεί για 1 με 2 εβδομάδες, ανακατεύοντας καθημερινά. Το αποτέλεσμα είναι μια φυσική ενδυνάμωση για τομάτες και κολοκυνθοειδή. Νούμερο 6. Κοπριά από καλέντουλα. Ίδια διαδικασία, ίδια αναλογία, ίδια μαγεία με τις πικραλίδες. Η καλέντουλα είναι αγαπημένη των φυτών και βοηθά στην ενίσχυση της ρίζας. Και κάπως έτσι, με απλά υλικά, μπορείς να φροντίσεις τον κήπο σου με φυσικό τρόπο. Αν έχεις δοκιμάσει κάποιο από αυτά, γράψε το στα σχόλια. Και αν έχεις δικά σου κόλπα, μοιράσου τα μαζί μας, γιατί η γνώση στον κήπο ανθίζει όταν τη μοιραζόμαστε. Στο κανάλι μας θα βρείτε πολλά ακόμα βίντεο σχετικά με το θέμα που μόλις εξετάσαμε. Πάρτε μια μικρή γεύση. Οι σύνδεσμοί τους βρίσκονται κάτω από το βίντεο στην περιγραφή.